Καλώς ήρθατε στο onlinetherapy.gr. Εδώ θα μιλήσουμε για ψυχική υγεία. Ονομάζομαι Βάλια Δασκαλοθανάση και είμαι ψυχοθεραπεύτρια. Ίσως αναγνωρίζετε κι εσείς ότι διανύουμε πια μια δύσκολη και μοναχική εποχή. Ίσως αναρωτιέστε ακόμα αν υπάρχει πια κάποιος για να σας ακούσει αληθινά. Για μένα κάποτε υπήρξε. Και είμαι σήμερα εδώ για να σας πω πως τα ψυχολογικά προβλήματα που δημιουργούνται από το σύγχρονο τρόπο ζωής μας ανατρέπουν επώδυνα την εσωτερική μας ισορροπία. Αισθήματα κατωτερότητας, ανασφάλεια, καταστάσεις πανικού, φοβίες, κατάθλιψη, σεξουαλικά προβλήματα, έμμονες ιδέες και άλλες διαταραχές που όμως όλες επηρεάζουν αρνητικά την προσωπική μας πορεία. Οι σχέσεις τραυματίζονται και η επικοινωνία δυσκολεύει. Νιώθουμε αιχμάλωτοι και αδύναμοι να ελευθερωθούμε. Ο ψυχοθεραπευτής καλείται τότε να σας ανοίξει το δρόμο, να σας κάνει να ξαναβρείτε την ψυχική σας αρμονία και γαλήνη μέσα από την αυτοβελτίωσή σας. Ο ρόλος του είναι να σας δείξει τον τρόπο να αξιοποιήσετε τη δύναμή σας. Θα συντονίσει όλα τα όπλα που εσείς οι ίδιοι διαθέτετε χωρίς να το γνωρίζετε. Θα σας βοηθήσει να αποδεσμευτείτε από νοητικές, από συναισθηματικές και από επικοινωνιακές παγίδες και θα σας οδηγήσει στην ηρεμία, στη γαλήνη και στην ισορροπία που επιζητάτε. Θα σας βοηθήσει να αντικαταστήσετε τα αρνητικά μοντέλα της σκέψης και της συμπεριφοράς σας και έτσι θα καταφέρετε να ανοιχτείτε, να επικοινωνήσετε αυθεντικά, να πάρετε και να δώσετε αγάπη. Να λύσετε δηλαδή τις αντίξωες συνθήκες της καθημερινότητάς σας. Μεταφορικά, θα σας έλεγα ότι αν ο στόχος σας είναι να φτάσετε στην Ιθάκη, ο θεραπευτής σας δείχνει τη θέση του νησιού στο χάρτη και σας εξηγεί αναλυτικά τη διαδρομή. Σας ενημερώνει για τις δυσκολίες που θα συναντήσετε, ενώ σας δίνει τη δυνατότητα να επικοινωνείτε μαζί του σε όλη τη διάρκεια της διαδρομής, ώστε να σας ενισχύσει να επιτύχετε το στόχο σας. Αν φτάσετε στην Ιθάκη σας, η επιτυχία θα είναι δική σας. Ο θεραπευτής θα είναι μόνον ο σύμβουλός σας, ο βοηθός σας. Μην ξεχνάτε ότι ο ψυχοθεραπευτής δεν σας κρίνει, δεν απορρίπτει τις πεποιθήσεις σας, δεν καταδικάζει τα σφάλματα και τα ελαττώματά σας. Σας δείχνει μόνο τον τρόπο να τα κατανοήσετε και να τα ερμηνεύσετε. Η δύναμή του είναι η αγάπη. Μέσα από την αγάπη και την αποδοχή λειτουργεί ο ψυχοθεραπευτής. Η αγάπη είναι αυτή που αποκαλύπτει, που καταλαβαίνει, που θεραπεύει. Η αγάπη γεννάει τον άνθρωπο, τον τρέφει, τον θεραπεύει και τον τελειοποιεί. Αυτό δεν αναζητούμε όλοι? Ας μιλήσουμε τώρα για τον τρόπο συμβουλευτικής ψυχοθεραπείας που σας προτείνω μέσα από το site onlinetherapy.gr. Τι θα λέγατε να χαρίσετε στον εαυτό σας την ανακούφιση από τα προβλήματα που σας απασχολούν μέσα από μια διαδικτυακή ψυχοθεραπεία? Ναι, είναι το ίδιο σαν να επισκεπτόσασταν το γραφείο ενός ψυχοθεραπευτή. Χωρίς πάρκινγκ, χωρίς μετρό, χωρίς ρολόι στο χέρι. Μέσα από την ηρεμία του σπιτιού σας ή του τόπου που εσείς αισθάνεστε άνετα. Διαλέξτε έναν αγαπημένο σας χώρο, ζητήστε από την οικογένειά σας να σεβαστεί το χρόνο που θα χρειαστείτε, γιατί οι παρεμβολές τρίτων δεν επιτρέπονται, και ξεκινήστε. Ο υπολογιστής σας, μια κάμερα και ένα ζευγάρι ακουστικά είναι όλα όσα χρειάζεστε. Δεν έχετε παρά να ακολουθήσετε τις οδηγίες του onlinetherapy.gr και να μου στείλετε ένα email με το αίτημά σας. Τολμήστε το. Ναι, αποδίδει όσο και η πρόσωπο με πρόσωπο επαφή. Ευχαριστώ που ακούσατε.